Επιτέλους η Ιαπωνία. Ευτυχώς η Τάια είναι καλά μετά από αυτό. Τάια, σου πάνε πάρα πολύ τα μαλλιά σου τώρα. Ναι, ροζ φούξια. Όμως τώρα πάμε γιατί θα αργήσουμε. Ναι, πάμε γρήγορα. Γεια σας. Γεια σας. Γεια. Άφησε τις βαλίτσες σας εδώ πέρα. Οκ. Ωραία, μπορείτε να περάσετε. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Το εισιτήριο παρακαλώστε. Πού είστε? Εδώ. Ναι, πάμε. Η Ιαπωνία. Κορίτσι, θα είναι τέλεια. Το ξέρουμε μόνο. Πάμε. Καθίστε, ελάτε. Τώρα θα κάτσει μαζί με τη Ζία. Τώρα Ζία δεν θα είσαι μόνη σου. Γεια σας. Τι θα θέλατε? Εγώ θα ήθελα μία πίτσα. Ωραία. Εσύ, κοριτσάκι μου? Και εγώ το ίδιο. Οκ. Εσείς? Καφέ και λίγα pancakes. Οκ, εσείς? Doritos έχετε. Ωραία. Εσείς? Εγώ θέλω μία πίτσα. Ωραία. Οκ. Σας τα φέρνω σε λίγο. Γεια σας, επέστρεψα. Μορίστε η πίτσα σας. Ευχαριστώ πολύ. Και ορίστε η πίτσα σας. Καλέ, εσείς είστε πολύ καλή κυρία. Ευχαριστώ. Ορίστε και σένα η πίτσα σου. Τα τωρίτα σας. Ευχαριστώ. Και συγγνώμη, κοτσάκι μου, είχαμε μόνο κοτόπουλο, γι' αυτό σου δίνουμε μόνο το κοτόπουλο. Ορίστε. Από κοτόπουλο ζήτησα. Α, συγγνώμη. Τώρα, κυρία μου, είπατε καφέ και pancakes. Ναι. Οκ. Γεια σας, τα pancakes σας και ο καφέ σας, ορίστε. Και ορίστε. Ευχαριστώ. Καλή σας όρεξη. Ευχαριστώ. Ναι, φτάσαμε. Τα φασόλια βράσαμε. Γεια Γεια σας σας. κυρία Μαρία. Γεια σας κυρία. Θέλω να δω πώς είναι η Ιαπωνία, έχω απορία. Ναι, και εγώ ανυπομονώ. Πάμε γρήγορα. Να νοικιάσουμε αμάξι. Ναι, μπορείτε. Εδώ πέρα υπάρχει και ένα μεγάλο ρόδι. Το δείτε. Wow, ουράτο. Είναι τέλειο. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Και ευτυχώς που τις τσάντες μας. Περιμένετε. Πάμε. Wow. Κορίτσια, ούτε να κάτσουμε πίσω. Ναι, έλα να κάτσουμε πίσω. Έρχομαι κι εγώ. Έλα, Μίνα, κάτσε. Φτάσαμε επιτέλους, πάμε. Περιμένετε, δεν βρίσκω τη βαλίτσα. Α, ναι. Τη βρήκα. Εγώ Πάμε. την πήρα. Γεια σας. Γεια σας, Γεια μπορούμε να σας. νοικιάσουμε δωμάτιο. Ναι, βεβαίως. Πάω να δω. Wow. Το δωμάτιο σου. Ω, κορίτσι, είναι ωραίο το δωμάτιο σου, σας αρέσει. Ναι, αλλά μοιάζει πολύ με τις Νέες Υόρκες. Αν και θα πείτε, δεν έχει και πολλές διαφορές στη Νέα Υόρκη με την Ιαπωνία. αλλά τέλος πάντων. στο δωμάτιο. Είναι στο πρώτο όροφο. Πάμε. Ωραία είναι η πόλη. Δεν ερευνήσω την πόλη, γιατί την έχω δει από το Google. Τέλεια. Ναι, είναι μορφή. Δεν μπορώ. Εδώ φαντάστηκα ότι θα είναι τόσο
Θα βγάλω εδώ πέρα μια φωτογραφία. Θα τη στείλω στη φίλη μου την Νουτέλα. Από το Google. Έλα. Έβγαλα. Πάμε να πάρουμε. Εγώ θα διαστήσω noodles. Φαγητά, ναι, πάμε. Ναι, πάμε. Και εγώ θα το στείλω. Και εγώ θα το στείλω στην φίλη μου την καπιμπάρα. Και δεν γίνεται μέσα. Αφήστε στα καλά τα καρότσια. Ναι, τα άφησα τα καρότσια. Πάρτε όλες τις σακούλες σας. Κάνουν περίπου στο 1000 yen. Οκ. Τέλα, τι κάνεις, καλά? Καπιμπάρα. Τώρα σε κλείνω γιατί είσαι σινεμά. Θα σου πω πώς λέγεται ο τίτλος της ταινίας. Εντάξει, γεια. Ένα... Ω, περιμένετε, θέλω κι εγώ popcorn. Πήρα κι εγώ. Μετά θα πληρώσετε, μη φοβάστε. Οκ, κυρία. Πάμε στο κανένα εστιατόριο τώρα να φάμε. Αλλά πρώτα να πληρώσουμε. Ναι, να πληρώσουμε, ελάτε. Πόσο κάνει? Κάνανε 4 γύρω αλλά μαζί. Κορίτσια, από όλες εσάς η Αμίνα τρελά. Καπιμπάρα, σε ξεμοπίδας. Ένα σούσι. Να σου πω. Κορίτσια, την άλλη. Καλά, κι εγώ θα πάρω την Νουτέλα. Γεια Νουτέλα. Την Ελένη. Τι κάνεις, καλά είσαι? Μπαμπά, ναι. Οκ. Τα φαγητά. Κυρία, περιμένετε, μη δώσετε λίγο τα φαγητά. Πάω λίγο να φωνάξω τον μπαμπά μου από την τουαλέτα μου. Καλά, μπαμπά, φεύγουμε. Πάμε. Ηλιάνα, σίγουρα δεν το φαντάστηκες. Όχι. Όλοι οι ανθρώπους και άμα τους φάει και τους σκοτώσει, μετά γίνονται και Καλά, πάρα πολύ κακά. Ναι. όλη η Ελλάδα. Μετά θα γίνει κάτι πολύ κακό, αλλά δεν γράφει. Και δεν ξέρω, φοβάμαι λίγο. Όπως ξέρουν όλοι, είναι αδιάβροχα. Και ευτυχώς που είναι αδιάβροχα. Άμα ευτύχει εμάς και πρέπει κάτι να κάνουμε και άμα τον δούμε για κάτι, για σύμβολο θα ψηρεί. Ναι. Λοιπόν, ελάτε κορίτσια. Πού είναι ο μπαμπάς να μας τραβήξει βίντεο που πηδάμε? Έτσι καλά, λοιπόν. Μπαμπά, μετρήστε. 3, 2, 1, πηδήξτε. Θα πάμε... Θα πάω μέχρι κάτω. Κι εγώ. Προσέξτε. Μπαμπά, φέρε μου λίγο τώρα το κινητό. Ευχαριστώ. Οκ, τα έστειλα. Η Ζία! Ωχ, Παναγία μου, καλέ, το παιδάκι σας, προσέξτε το λίγο. Σώστε το. Ζία. Είσαι καλά, σου είπα να μην πας πολύ κάτω. Ζία, πήγαινε πάνω να το κάνεις με βρύς στα μάτια σου. Έρχομαι κι εγώ. Να πλύνει λίγο τα μάτια της. Να πλύνει τα μάτια της. Άντε. Πλύνει τα μάτια σου. Γεια σας, μήπως θέλετε να καλέσετε τον Σακόμπρο. Όχι, μια χαρά Όχι, είναι. μας το καίει τώρα. Ναι, την παίρνω εγώ. Στο παιδί μας. Δεν μπορεί να ανοίξει τα μάτια του. Βάλτε το εδώ, εδώ. Στο πόδι σου. Δεν έχω καταλάβει. Οκ, δεν κατεβάσω. Να... Παρακαλώ, καθίστε εκεί πέρα, καθίστε εκεί πέρα.
Περιμένετε να έρθουν να πάρουν τη Ζενοβία, τη Ζία. Παρακαλώ πες εδώ αγάπη μου, κοριτσάκι μου. Ναι, πάμε. Συνέχεια, όλες αυτές τις κυνηγούσε ένα Φρέντι Φάσμπερ που είχε βγει στις ειδήσεις και λέω τη σκοτώνει. Και όπως και στην Ηλιάνα, στην άλλη κόρη μας εμφανίστηκε ότι είναι να βρει τον μπαμπά και πήγαιναμε στη πισίνα του ξενοδοχείου και ξαφνικά της είπαμε της Ζίας να μην πάει πιο κάτω και λέω ότι είδε το Φρέντι Φάσμπερ και ότι την έπνιξε. Όχι, ο Φρέντι Φάσμπερ ο έλεγχος, τον είχαμε πιάσει στις κάμερες. Να κυνηγάει παιδάκια. Ναι, αυτό. Συγγνώμη για την ενόχληση, αλλά τώρα φέρνω το παιδί σας, τη Ζία, για να σας δώσουμε κάποιες αντιβιώσεις. Είναι καλά, απλά λίγο τα μάτια της τσούζουνε. Θα σας δώσουμε τώρα κάποιες αντιβιώσεις, τη φέρνουμε τώρα, ένα λεπτό. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα φάρμακα που πρέπει να σας δώσουμε για τη Ζία. Ορίστε. Αλλά δεν πρόλαβε γιατί εμφανιστήκατε εσείς. Δεν πάρω αγκαλιά. Πάρτε. Πάμε γρήγορα να πάρουμε τις τσάντες. Ναι, Για να φύγουμε, βασικά βαλίτσες, αλλά τέλος πάντων. μένουμε στον πρώτο όροφο. Μπαμπά, πλήρωσε εσύ. Μα τρόμαξα. Ωραία. Πάμε, ελάτε.